καινοτομώντας την εκπαίδευση. Learning World, σε συνεργασία με την WISE, μια πρωτοβουλία του Qatar Foundation. Σε όλους μας αρέσει να βλέπουμε κάτι ασυνήθιστο, κάτι αξιοθαύμαστο. Στο σημερινό Learning World θα δούμε δύο σχολεία που καταρρίπτουν το κλισέ της παραδοσιακής σχολικής αίθουσας και προσφέρουν εκπαίδευση χωρίς φραγμούς. Φανταστείτε ένα εκπαιδευτικό σύστημα προσανατολισμένο στα καθημερινά σας προβλήματα. Υπάρχει ένα σχολείο στην Ινδία, οι μαθητές του οποίου χτίζουν, φτιάχνουν σιρόπι ή καλλιεργούν τη γη. Η εκπαίδευση γίνεται πρακτική στο Πανεπιστήμιο της Ζωής. Τα στοιχεία είναι αφοπλιστικά. Το 80% της Ινδίας αποτελείται από αγροτικές περιοχές και 400 εκατομμύρια Ινδοί είναι εσωτερικοί μετανάστες. Οι επιπτώσεις στην οικονομία είναι κάτι παραπάνω από εμφανείς. Κανείς δεν πρέπει να ξεριζώνεται μόνο και μόνο για να βγάλει το ψωμί του. Και πότε θα μείνει το παιδί στο χωριό του? Όταν το παιδί έχει τη σοφία και τη γνώση για να δημιουργήσει μια δική του δουλειά. Και ο ίδιος ο Σαχίν Ντεσάι το 2007 είχε επιστρέψει στις ρίζες του. Η ιδέα του ήταν να ιδρύσει το σχολείο Σιαμαντάκ στην πατρίδα του, το Νταμαπόρ της Μαχαράστρα, στη δυτική ακτή της Ινδίας. Σκεφτήκαμε να φτιάξουμε μια κοινότητα μαθητών όπου τα παιδιά θα είναι μαζί, θα εργάζονται πάνω σε διαφορετικά προβλήματα με διαφορετικές πτυχές. Ή πρόκειται για μηχανικές ή για αγροτικές ή για κοινωνικές. Και αυτό βάζει την εκπαίδευση στο πλαίσιο της πραγματικής ζωής. Το σχολείο δεν έχει παγιωμένο πρόγραμμα σπουδών και οι μαθητές εργάζονται σε μια ποικιλία θεμάτων. Κάποιοι παράγουν τρόφιμα, άλλοι στο αγρόκτημα ή σε οικολογικές και μηχανικές κατασκευές. Η προσέγγιση εστιάζει στην πρακτική εφαρμογή. Είναι ένα σπουδαίο σχολείο γιατί δουλεύουμε πάνω σε πολλά θέματα, κάτι που δεν γίνεται σε άλλα σχολεία. Κάποιες φορές κατασκευάζω κάτι και κάποιες βοηθώ στις καλλιέργειες. Εδώ μου άρεσε ο τρόπος που μαθαίνουμε. Άρχισε να μου αρέσει το σχολείο. Παλιά το σχολείο ήταν βαρετό. Ήθελα να κοιμάμαι. Σε μια πορεία 8 ετών είδαμε πως αυτή η προσέγγιση στην επίλυση προβλημάτων βοήθησε στην παραγωγή καινοτομίας. Όλες αυτές οι καινοτομίες μεταφέρονται έπειτα στα χωριά. Επομένως υπάρχει ανάπτυξη μέσω της εκπαίδευσης και εκπαίδευση μέσω του αναπτυξιακού έργου. Τα καθημερινά προβλήματα δημιουργούν έφορο έδαφος για καινοτόμες λύσεις. Κάποιοι μαθητές, υπό την επίβλεψη του βοτανολόγου Κούστου Μπιάντρε, ανέπτυξαν διαδικασίες χαμηλού κόστους για τη δημιουργία πλήνθων από βιομάζα που μπορούν να αντικαταστήσουν τα λιπάσματα και να παράξουν δραστικότερη κοπρία. Αυτού του τύπου η διαδικασία έπρεπε να γίνει από ερευνητικά Ινστιτούτα που χρηματοδοτούνται αφιδώς από την κυβέρνηση. Αύριο δεν ξέρουμε τι θα μάθουμε. Περιορισμοί δεν υπάρχουν. Αυτό είναι το σχέδιο που προέκυψε. Μάθηση χωρίς φραγμούς. Learning World, σε συνεργασία με την WISE, μια πρωτοβουλία του Qatar Foundation.